Βράχοι, σπηλιές, κρυμμένες παραλίες, αμμώδεις κόλποι συνθέτουν αυτό το πολύ ξεχωριστό κομμάτι της Ριβιέρας του Πρωταρά που ονομάζεται Κάπαρις. Το παρεκκλήσι της Αγίας Τριάδας στέκει πάνω από το αλλιευτικό καταφύγιο, ενώ ακριβώς δίπλα απλώνεται η ομώνυμη παραλία. Ένα από τα πιο χαρακτηριστικά τοπία αυτής της πλευράς της Ριβιέρας του Πρωταρά και το σημείο από το οποίο ξεκινά η περιοχή Κάπαρις προς την Αμμόχωστο. Καθώς προχωρούμε βορειότερα, η ακτή αρχίζει σιγά σιγά να αλλάζει χαρακτήρα. Επόμενη παραλία η Σκουταρόσπηλη, ίσως γιατί οι σπηλιές στους βράχους της βόρειας όχθης του μικρού κόλπου μοιάζουν με σκουτάρια, δηλαδή με ασπίδες, κρυστάλλινα νερά σε ένα πανέμορφο τοπίο. Η εικόνα μιλά από μόνη της. Περπατώντας στο χωμάτινο μονοπάτι προς το βορρά, περνάς πάνω από ένα άγριο, ακατέργαστο τοπίο με μια θάλασσα έρωτα. Τόσο γαλάζια και υπέροχη, που πολλοί την απολαμβάνουν κατεβαίνοντας μέσα από τα βράχια. Και λίγο πιο πέρα βρίσκουμε τους πεζουνόσπηλιους, που σημαίνει σπηλιές των περιστεριών. Πιθανότατα πήραν το όνομά τους από τα αγριοπερίστερα που φόλιαζαν στις μικρές κοιλότητες των λευκών βράχων. Και μερικές εκατοντάδες μέτρα πιο κάτω ο κόλπος Ασπρόκρεμη, που σημαίνει λευκή κρεμή, από τα ανοιχτόχρωμα ασβεστολιθικά βράχια στις όχθες του. Οι περισσότεροι σήμερα τον ξέρουν ως παραλία της ΜΑΔ. Αμμώδης παραλία και αυτή, με κρυστάλλινα νερά, πολύ δημοφιλής στους λουόμενους ντόπιους και ξένους. Επόμενη παραλία, το Αρμυροπήγαδο. Προφανώς γιατί στα παλιά χρόνια υπήρχε εδώ ένα πηγάδι με αλμυρό νερό. Σήμερα οι περισσότεροι τη λένε παραλία των Προσκόπων, λόγω του κατασκηνωτικού χώρου των Προσκόπων λίγο πιο πίσω. Και αμέσως μετά η Ποταμιά, που σημαίνει το ποτάμι. Το όνομα προφανώς συνδέεται με τον μικρό χήμαρο που καταλήγει εδώ και που τους περισσότερους μήνες του χρόνου, ιδίως το καλοκαίρι, είναι ξηρός. Σήμερα όμως η Ποταμιά είναι περισσότερο γνωστή για κάτι τελείως διαφορετικό. Είναι η παραλία των σκύλων. Εδώ οι τετράποδοι λουόμενοι τρέχουν, πέσουν, γνωρίζονται μεταξύ τους και απολαμβάνουν τη θάλασσα μαζί με τους κηδεμόνες τους. Ο Κάπαρις αποκαλύπτει σε κάθε βήμα και μια διαφορετική όψη της ήρεμης, άγριας φύσης του. Είμαστε στη Ριβιέρα του Πρωταρά στην Κύπρο μας, ένα από τους ομορφότερους τόπους στον πλανήτη. Και από αυτό το σημείο, αν στρέψεις το βλέμμα ακόμη πιο βόρεια, η εικόνα αποκτά ξαφνικά ένα εντελώς διαφορετικό νόημα. Η ίδια ακτογραμμή συνεχίζεται προς την κατεχόμενη πόλη της Αμμοχώστου και το Βαρόσι, την περίκλειστη περιοχή που παραμένει από το 1974 κατεχόμενη από τον τουρκικό στρατό. Καθώς βραδιάζει εκείνη η πόλη που σωπαίνει με παγωμένες των ανθρώπων τις σκιές, σαν μυθική βασίλισσα μαρμαρωμένη, στέλνει στα κύματα σου χίλιες προσευχές. Πόσο σε θέλω, θάλασσα μου ανατολική, όταν ο ήλιος με χρυσάφι σε στολίζει.